Στους τηλεθεατές σας. Λοιπόν, πριν να ξεκινήσουμε, πάμε μέχρι την Μυτιλήνη, όχι για το προσφυγικό θέμα όπως συχνά κάνουμε αυτές τις μέρες, αυτό το διάστημα, αλλά για ένα θέμα που χρήζει έτσι ευαισθησίας και θέλουμε να το αναδείξουμε για να βρει μία λύση. Έχουμε εκεί τη συνάδελφό μας, την Μυρσίνη Τζινέλη. Καλημέρα, Μυρσίνη. Καλή σας μέρα. Η σύνδεσή μας αφορά στο να αναδείξουμε ένα θέμα που πραγματικά μας έχει συγκινήσει. Είναι ένας πυροσβέστης ο οποίος μετά από ατύχημα, εν ώρα ουσιαστικά υπηρεσίας, έχει κριθεί με 90% αναπηρία, αλλά δυστυχώς δεν υπάρχει κάποια πρόβλεψη ή κάποια απόφαση μέχρι αυτή τη στιγμή που να τον βοηθήσει να ζήσει. Δεν βρίσκεται βεβαίως στην υπηρεσία του, δεν αμείβεται από εκεί και δεν έχει βγει και κάποια σύνταξη. Λοιπόν, σε ακούμε. Να σας πω ότι εδώ και 2 χρόνια ο άνθρωπος αυτός ταλαιπωρείται. Πριν από 2 χρόνια υπέστη ένα ατύχημα. Όλα αυτά με επίσημες διατυπώσεις μετά από ΕΔΕ. Το ατύχημα το έπαθε εν ώρα υπηρεσίας. Έχω επιστροφή και αυτό με δυσκολεύει, αν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Ας προσπαθήσουμε να βοηθήσουμε λίγο τη Μυρσίνη. Ναι. Μέσα μετά από ΕΔΕ διαπιστώθηκε ότι το ατύχημα άνθρωπος αυτός το έπαθε πάνω στην υπηρεσία και αυτό έχει τη σημασία του για να τηρηθούν κάποιοι νόμοι που δεν έχουν τηρηθεί. Ο άνθρωπος αυτός εδώ και 2 χρόνια ταλαιπωρείται γιατί δεν τηρείται η νομοθεσία. Έχουμε μια κλασική περίπτωση βραδιπορίας του ελληνικού δημοσίου, που ουσιαστικά αφήνει στο έλεος του Θεού τον 5ετούς θητείας πυροσβέστη, που όμως βάσει νόμου, επειδή έχουμε αυτό το αποτέλεσμα, έχει το δικαίωμα να πάρει μόνιμη διαθεσιμότητα και να εξομοιωθεί με τους μόνιμους συναδέλφους του. Μυρσίνη, έχεις δίπλα σου τη σύντροφο του πυροσβέστη, αν έχω σωστά εδώ σημειώσεις μου, την κυρία Φωτεινή Βάμβουρα. Η κυρία Φωτεινή Βάμβουρα, που σηκώνουν το δικό του σταυρό εδώ και 2 χρόνια και ζητάει απαντήσεις και εξέλιξη τώρα. Έχουν περάσει 2 χρόνια. Κυρία Βάμβουρα. Καλή σας μέρα. Καλημέρα σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Όπως προανέφερε και η κυρία Μυρσίνη, περνάμε γολγοθά 2 χρόνια με αποτέλεσμα κανένα ουσιαστικά. Δεν έχουμε λάβει καμία επίσημη απάντηση από κανένα αρμόδιο φορέα, από αρχηγεία, υπουργεία που γνωρίζουν όλοι το θέμα μας. Ο Λικούργος από τις 24 Σεπτέμβρη, εφόσον τελείωσε το μέγιστο όριο ημερών που δίνει το ΙΚΑ, το οποίο είναι 720 μέρες, είναι ακάλυπτος ασφαλιστικά και οικονομικά. Στις 25 λοιπόν στις 25 τον καλέσανε από την υπηρεσία του να γυρίσει πίσω στα καθήκοντά του με 90% αναπηρία ως οδηγός πυροσβέστης διασώστης. Αυτά είναι τα καθήκοντα του Λικούργου. Αναγκαζόμαστε λοιπόν από εκεί και μετά, διότι μας είπε ο διοικητής της ΠΥ Μυτιλήνης ότι αν σε 3 μέρες δεν δώσει αναφορά στο ΣΟΣ στην υπηρεσία, θα θεωρηθεί αδικαιολογήτως απόν, θα περάσει ΕΔΕ και θα απολυθεί. Ένας άνθρωπος με 90% αναπηρία να γυρίσει. Αυτό, τι είναι αυτά που, δηλαδή έτσι όπως μας το μεταφέρετε, δεν υπάρχει καμία λογική σε όλο αυτό. Πουθενά δεν υπάρχει, κυρία Μιχελιδάκη, λογική. Πουθενά δεν υπάρχει. Δηλαδή πουθενά δεν υπάρχει. Υπάρχει πόρισμα συγκεκριμένο, έχετε περάσει από επιτροπές και έχει κριθεί το ποσοστό αναπηρίας. Στη διάθεσή σας είναι όλα όποτε τα χρειαστείτε. Υπάρχει γνωστοποίηση του ΚΕΠΑ από 30 του 2015 ότι ο Λικούργος είναι με 90% αναπηρία, η οποία... Πόσα χρήματα επίσης σας κοστίζει τα φάρμακα που πρέπει να παίρνει? Διότι εγώ διαβάζω εδώ ότι είναι μια περίπτωση που αντιμετωπίζεται, που πρέπει να αντιμετωπίζετε γιατί παθαίνει η κρίση επιληψίας. Δηλαδή είναι ένα σοβαρό περιστατικό. Μας έχει αφήσει 40% κινητικό πρόβλημα, αλλά το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι στον εγκέφαλο, διότι είχε υποστεί πολύ σοβαρές κρανιογκεφαλικές κακώσεις. Χρειάζεται να κάνει λογοθεραπεία. Είχε χάσει την ομιλία του, έχει χάσει πολύ από την όρασή του από το δεξί του μάτι. Δεν έχουμε γεύση, δεν έχουμε όσφρηση, υπάρχουν κινητικά προβλήματα, παρουσιάζει... Τι σας απαντάνε για όλη αυτή την κολυσιεργία και όλη αυτή την... Απολύτως τίποτα, δεν έχουμε καμία επίσημη απάντηση. Τηλεφωνικά μόνο, τηλεφωνικά, ό,τι μας έχουν προτείνει είναι τηλεφωνικά, εγγράφος απολύτως τίποτα. Μου προτείνανε να τον πηγαίνω εγώ στην υπηρεσία να τον παρακολουθώ, γιατί οι γνωματεύσεις των γιατρών γράφουν όλες ότι χρειάζεται φροντιστή και συνοδό. Από ό,τι καταλαβαίνετε δεν μπορεί να τα απεξέλθει μόνος του στις καθημερινές του ανάγκες.
Και μου προτείνανε να τον πηγαίνω εγώ στην υπηρεσία, να κάθεται 2-3 ώρες και να τον επιστρέφω στο σπίτι. Η πρώτη πρόταση ήταν αυτή. Μου κάνει μεγάλη εντύπωση, γιατί εκεί είσαστε και μια πολύ μικρή κοινωνία. Δεν είσαστε άγνωστοι μεταξύ αγνώστων. Δηλαδή, δεν μπορεί να μην γνωρίζουν την κατάσταση του συντρόφου σας. Μάρια, μου επιτρέπεις, δεν είναι πια θέμα μικρής πολιτείας. Είναι θέμα να τηρηθεί η νομοθεσία. Ό,τι και να κάνει από εδώ να κάνουν οι συνάδελφοί του ή η τοπική κοινωνία, πρέπει να τηρηθεί η νομοθεσία. Πρέπει να δοθεί επίσημη απάντηση από τους υπεύθυνους, από το αρχηγείο του Ελληνικού Σώματος και από εκεί που πρέπει, να δοθεί μόνιμη διαθεσιμότητα στον άνθρωπο αυτό. Όταν έχουμε με τέτοια δυσκολία να δίδεται το ποσοστό αναπηρίας και έχουμε 90% στην περίπτωση αυτή, καταλαβαίνουμε όλοι ότι ο άνθρωπος είναι ανίκανος για εργασία. Λοιπόν, Μυρσίνη και κυρία Βάμβουρα, ελπίζουμε με αυτή εδώ την παρέμβαση που κάνουμε κάποιοι να μας ακούν και να δώσουν. Ναι, και να κλείσουμε. Ναι, σας ακούω. Είχα προχτές επικοινωνία με τον κύριο Ναι, και να κλείσουμε. Ναι, σας ακούω. Είχα προχτές επικοινωνία με τον κύριο Κουρουμπλή, ο οποίος ισχυρίζεται ότι πρέπει να γίνει νομοθετική ρύθμιση στο νόμο. Είναι, το πω και άστοχο αυτό, θέλω να το τονίσω, διότι ο νόμος είναι ξεκάθαρος. Είναι ξεκάθαρος, δεν χρειάζεται καμία νομοθετική ρύθμιση και δεν θέλουμε κανένα ρουσφέτη, να σας το πω έτσι. Θέλουμε μόνο να τηρηθεί ο νόμος. Δεν θέλουμε να μεσολαβήσει κάτι ώστε να τηρηθεί ο νόμος. Απλά την τήρηση του νόμου θέλουμε. Τίποτα άλλο. Και μία επίσημη απάντηση. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ και ελπίζω να βοηθήσουμε με αυτόν τον τρόπο εδώ σήμερα. Καλημέρα σας. Και εμείς πάρα πολύ σας ευχαριστούμε. Καλημέρα σας.